Σήμερα έχουμε έναν άνθρωπο κοντά μας που είναι ειδικός στις έξυπνες πόλεις. Γιατί η αλήθεια είναι ότι τις χρειαζόμαστε. Ένας νέος άνθρωπος. Είναι ο κύριος Ζόμπος, Κωνσταντίνος Ζόμπος. Υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος Αττικής με τον Νίκο Χαρδαλιά. Καλημέρα σας, κύριε Ζόμπο. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Καλή επιτυχία να σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Τι είναι έξυπνη πόλη? Η ερώτηση είναι ότι αν εκλεγείτε, πώς θα μπορέσετε να κάνετε την Αθήνα έξυπνη πόλη? Να σας πω λίγο, χθες διάβασα σε ένα φίλο μου ένα πάρα πολύ έξυπνο ρητό που μας είπε ότι οι έξυπνες πόλεις, λέει, δεν τις κάνουν η τεχνολογία, τις κάνουν οι έξυπνοι άνθρωποι ψηφίζοντας έξυπνα. Άρα λοιπόν νομίζω ότι μια έξυπνη πόλη έχει πολλά χαρακτηριστικά, έχει θέματα τα οποία μπορεί να λύσει την καθημερινότητά της, μπορεί εύκολα να μεταφέρεις πράγματα και να φέρεις τον κόσμο σε μια επαφή με την ίδια την πόλη χωρίς να τον έχεις δίπλα σου. Δηλαδή, παράδειγμα. μας παραδείγματα. Ένα παράδειγμα πολύ συγκεκριμένο είναι οι έξυπνες διαβάσεις. Έξυπνες διαβάσεις βλέπουμε ήδη έχουν μπει σε κάποια σημεία της Αθήνας ή την περιφέρεια της Αττικής. Πρέπει να αυξηθούν και θα μπουν και οι υπόλοιπες. Δηλαδή, για να πούμε ένα παράδειγμα, αυτό που έχετε έξω από το Παναθηναϊκό στάδιο. Ακριβώς. Που είναι η διάβαση που είναι φωτισμένη, όταν ανάβει κόκκινο, ανάβει και κάτω το κόκκινο σε όλη τη λωρίδα. Και έχει και ένα ειδικό σήμα το οποίο αφορά τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν προβλήματα όρασης. Ένα άλλο κομμάτι έξυπνης πόλης είναι το κομμάτι της δυνατότητας να μπορεί κάποιος μέσα από εφαρμογές, όπως παραδείγματος χάρη το παρκάρισμα, να βρει που υπάρχουν κενές θέσεις. Υπάρχουν λοιπόν εφαρμογές, οι οποίες υπάρχουν και παρατηρούν αισθητήρες στα διάφορα σημεία του παρκαρίσματος, των θέσεων ας πούμε, και οι θέσεις αυτές όταν είναι κατηλημμένες. Είναι κόκκινο, το λαμπάκι στο κέντρο ελέγχου και αντίστοιχα στην εφαρμογή φαίνεται κόκκινο. Εντάξει, αυτό είναι για τις θέσεις που στην Αθήνα, ας πούμε, ή σε άλλες συνοικίες είναι σκιαγραφημένες και έχει και μπορείς να παρκάρεις. Πρώτο βήμα είναι η ελεγχόμενη στάθμευση και το δεύτερο βήμα μετά είναι να κάνεις την ελεγχόμενη στάθμευση πλέον έξυπνη. Αυτές είναι δύο πολύ έτσι γρήγορες εφαρμογές που μπορούν να έχουν εφαρμογή. Εκεί τις στάσεις να μπουν air condition, θέρμανση ψήξη δεν γίνεται? Στις στάσεις των λεωφορείων. Νομίζω ότι είμαστε λίγο μακριά από αυτό ακόμα. Ή τέλος πάντων να κάνετε τα λεωφορεία να έρχονται λίγο πιο γρήγορα ή στην ώρα. Υπάρχει τηλεματική στα λεωφορεία, υπάρχει πλέον. Ναι, δεν βλέπω να υπάρχει. Λεωφορεία δεν έχουμε. Να μπορεί να γίνεται, δεν ξέρω, αυτός ο συγχρονισμός που πρέπει λεωφορείο τηλεματικής. Εσείς ασχολείστε τόσο, βλέπω εδώ από το 2007 με την τοπική αυτοδιοίκηση. Ήμουν αντιδήμαρχος το 2007 μέχρι το 2014. Το 2019 κατέβηκα υποψήφιος δήμαρχος στο Γαλάτσι. Και τώρα, μετά από πρόσκληση του Νίκου Χαρδαλιά, δεν μπορούσα ουσιαστικά να πω όχι, γιατί με τον Νίκο γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια. Από τα χρόνια της αυτοδιοίκησης που ήταν εκείνο στο Βύρωνα και νομίζω ότι δεν μπορείς να πεις εύκολα όχι σε μια μεγάλη πρόκληση όπως είναι αυτή. Ξέρετε, δηλαδή, στο Γαλάτσι που ήσασταν, τι κάνατε, ας πούμε? Στο Γαλάτσι έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια πάρα πολλά πράγματα και κυρίως σε θέματα υποδομών. Νέοι βρεφονιπιακοί σταθμοί, χτίστηκε ένα στη θητεία μας, είναι 2 ολοκληρώνονται σήμερα. Σε λίγους μήνες ξεκινάει ουσιαστικά η κεντρική πλατεία της πόλης, γιατί η πόλη, δεν ξέρω αν έχετε εικόνα που είναι Γαλατσίου και Βέικου, δεν είχε κεντρική πλατεία. Ήμασταν ίσως η μόνη πόλη στην Αττική που δεν είχε μια κεντρική πλατεία, άρα ουσιαστικά δεν είχαμε και μια συγκεκριμένη ταυτότητα. Έχουν γίνει μεγάλα βήματα σε θέματα ανακύκλωσης και περιβάλλοντος. Είμαστε λίγο πίσω στο κομμάτι το ψηφιακό εκεί, χωρίς αυτό όμως γιατί αυτό ουσιαστικά τα τελευταία χρόνια είναι που έχει έτσι ουσιαστικά αναπτυχθεί. Και το πιο βασικό νομίζω θέμα που έχει το Γαλάτσι, το πιο βασικό θέμα που λύθηκε ήταν το θέμα του άλσους Βεϊκού. Δεν ξέρω αν έχετε εικόνα του άλσους. Είναι ένα κατά παράσινο υπέροχο άλσος, το οποίο είναι καλοσυντηρημένο, καθαρό και με πολλές δραστηριότητες για τον κόσμο. Άρα σε διάφορους τομείς ουσιαστικά έχουμε καταφέρει να γίνουν διάφορα πράγματα. Στην περιφέρεια ουσιαστικά εσείς τώρα θα ασχοληθείτε με την ψηφιοποίηση, Δικός μου στόχος είναι στην περιφέρεια να ασχοληθώ και με την ψηφιοποίηση σε θέματα καθημερινότητας, αλλά και με την ψηφιοποίηση σε σχέση με θέματα κυκλοφοριακού. Γι' αυτό και τα δύο προηγούμενα που σας είπα είναι συγκεκριμένα. Έχει πολύ σημαντικό αυτό και ένας βραχνάς, θα έλεγα, δηλαδή, για όλους. Ουσιαστικά θα αναλάβετε τον Κηφισό. Να σας πω την αλήθεια, τώρα που ερχόμουν και ήταν άδειο, σκέφτηκα όταν ήταν ιδανικά να μπορούμε να κινούμαστε τόσο γρήγορα στον Κηφισό, αλλά αυτό δεν γίνεται. Ναι, αυτό με ντρόουν ίσως. Όσο φτιάχνουμε, παιδιά, τους δρόμους, γεμίζουμε αυτοκίνητα. Αυτό είναι γεγονός. Δηλαδή δεν πείθει τον άλλον να μην πάρει το αυτοκίνητο και να πάρει λεωφορείο ή να πάρει μετρό. Όσο φτιάχνουν οι δρόμοι. Με τον Κηφισό υπάρχει καμιά ελπίδα? Να σας πω ότι μην μας πείτε κι εσείς για γερανοφόρα και. Όχι. Ένα δεύτερο Κηφισό να έχεις από πάνω, πάλι θα μπορείτε να λέτε. Εγώ θα σας πω κάτι άλλο που πρέπει να γίνει στον Κηφισό. Σύγχρονες μελέτες λένε ότι αυτό που πρέπει να κάνεις για να αποφύγεις να περάσεις από κάπου είναι να δημιουργείς εμπόδια. Παραδείγματος χάρη, κλασικό παράδειγμα το ψυχικό που σε μία νύχτα. Ένας δρόμος έκλεισε και ουσιαστικά όλοι χρειάζεται να περάσουμε από αρκαμπτήριες οδούς. Αυτό στον Κηφισό δεν μπορεί να γίνει. Άρα τι χρειάζεται να γίνει? Χρειάζεται να γίνουν μελέτες. Μελέτες όμως σύγχρονες που να έχουν σχέση και να βλέπουν και το Αττικό και το μετρό. Δηλαδή η γραμμή 4 που γίνεται τώρα θα δώσει μια τεράστια ουσιαστικά παράκαμψη
και ο κόσμος θα μπορεί εύκολα να περνάει από διαφορετικά σημεία και ίσως αυτό με μια σύγχρονη μελέτη κυκλοφοριακή να μπορέσει να λύσει εν μέρη. Δηλαδή. Θεωρούμε ότι υπάρχει ελπίδα, αλλά νομίζω ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο να μιλάμε για λύση οριστική στο θέμα αυτό. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Μια και είστε και στην τελική ευθεία. Να είστε καλά. Καλημέρα.